Ωραία. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Είστε πάλι συντονισμένοι στο Νέα Γαλάξη 7,8 στο μικρόφωνο Galaxians και συνεχίζουμε τη συνέντευξή μας με τον Μποριώτη, κύριο Βασίλη Ατζουλάτο. Το θέμα ήταν οι μελέτες. Έκανε τα μια σύνοψη, ναι, ο Mm-hmm. κύριος Ατζουλάτος με τα θέματα του πόρου. Εγώ μια ερώτηση θέλω να σας κάνω. Όταν βγαίνει ένας δήμαρχος, θεωρείτε ότι είναι αποδεκτή η τακτική να δείχνει τις μελέτες? Γιατί υποτίθεται ότι το ψηφίζουμε το δήμαρχο και του δίνουμε ένα βήμα ελευθερίας να επιλέγει τι θα κάνει. Δηλαδή θεωρείτε ότι θα έπρεπε να δείχνονται οι μελέτες και να... Ναι. Όταν αφορά δημόσιο χρήμα και όταν Ναι. αφορά δημόσια υποδομή, θεωρώ τουλάχιστον αυτονόητο όταν σέβεσαι τον πολίτη ότι θα πρέπει να ενημερώνεις. Ξέρετε κάτι, η εποχή που στα χωριά κυρίως, γιατί ο Πόρος αποτελεί ένα απομακρυσμένο χωριό σε σχέση με τα αργοστόλιπα, έτσι. Η εποχή που ο κάτοικος περίμενε από τον δήμαρχο να κάνει ένα έργο και μέχρι εκεί όλα καλά, έχει τελειώσει. Δεν ζούμε το 80. Και αν ο κόσμος εξέφραζε αρνητική άποψη, γιατί θα σας κάνω το δικηγόρο του διαβόλου τώρα. Επί Παρίσι ήταν να γίνει η πλατεία, έγινε ο κακός χαμός. Το γήπεδο ήταν να γίνει, έγινε ο κακός χαμός. Τώρα γίνονται έργα του Θεόφιλου, γίνεται ο κακός χαμός. Ο κόσμος έχει πάντα διτές απόψεις. Και γι' αυτό υπάρχει και διαβούλευση όμως. Ναι, γι' αυτό ορίζεται και η διαβούλευση. Αν μπουν οι μελέτες σε διαβούλευση, πιστεύετε ότι θα γίνει ποτέ τίποτα? Ναι. Δηλαδή, αν γίνουν. Να σας πω κάτι. Πρέπει να πούμε και το αντίπαλο δέος, έτσι. Στις δημοκρατίες μας, όπως υπάρχει και η δημοκρατία, έτσι, πάντα υπερισχύει η πλειοψηφία. Όταν λοιπόν έρθει σε μια κοινότητα πόρου ή όταν βγάλει σε μια διαβούλευση, μια μελέτη, γιατί επαναλαμβάνω, οτιδήποτε φτιάχνει ένας Δήμος αφορά δημόσιο χρήμα. Έτσι. Όταν λοιπόν αυτή η μελέτη βγει σε μια διαβούλευση, θα υπάρξουν και 3, ίσως και 4 και 7 και 8 διαφορετικές γνώμες. Σημασία λοιπόν έχει η πλειοψηφία. 107. Σημασία έχει λοιπόν η πλειοψηφία. Τι θέλει. Μα υπάρχουν πλαίσια, παιδιά. Και η διαβούλευση είναι θεσμικό πλαίσιο. Τόσο χρόνο έχει. Δηλαδή, πρέπει να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Ότι πρέπει οι μελέτες να δημοσιοποιούνται. Τώρα ρωτάμε την πρόταση που κάνει ο κ. Ατζουλάτος να δημοσιοποιούνται και να εκφέρει γνώμη το κοινό. Σας είπα ότι ό,τι αφορά δημόσιο χρήμα, γιατί πλέον είμαστε στην εποχή του 26 και ο κάθε πολίτης δικαιείται να ξέρει και το τελευταίο ευρώ το οποίο λαμβάνει, που διανέμεται. Ναι, αυτό είναι. Έτσι. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα λαλού. Κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει. Είδαμε έργα να ξεκινούν στην είσοδο του πόρου, να σταματούν και τώρα να ξαναξεκινούν. Μα δεν υπήρξε μια ενημέρωση. Απλή ενημέρωση. Γιατί σταματήσανε, τι θα περιλαμβάνει, γιατί ξαναρχίσανε, γιατί ξανασταματάνε. Και να σας πω και κάτι άλλο. Ξαφνικά ακούμε για έργα μεγάλου κόστους που θα γίνουν λέει, στον πόρο μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Άρα, λίγο πριν ξαναστηθούν οι κάλπες. Και εγώ τώρα πραγματικά αναρωτιέμαι σαν Μποριώτης. 8 χρόνια τώρα, πού ήταν η ευαισθησία για τον πόρο? 8 χρόνια γιατί δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Γιατί δεν έγιναν οι παρεμβάσεις όταν ο τόπος της είχε ανάγκη. Η κοινωνία, ξέρετε, δεν είναι αφελής. Και θυμάται και βλέπει. Και να το πω ξεκάθαρα, αν τώρα, μετά από 8 χρόνια εγκατάλειψης, θυμήθηκε ξαφνικά έργα και υποσχέσεις, ο κ. Μιχαλάτος, αυτό να σας πω κάτι, δεν δείχνει ενδιαφέρον. Για μένα αυτό δείχνει πολιτικό πανικό. Κάθε έργο που γίνεται σε μια περιοχή είναι καλοδεχούμενα. Αλλά τα έργα πρέπει να γίνονται στην ώρα τους. Όχι όταν πλησιάζουν εκλογές. Όχι αν η κοινωνία σου έχει γυρίσει την πλάτη ή αυτό αισθάνεσαι. Γιατί ξέρετε κάτι, ο πόρος δεν ζητά προεκλογικά πυροτεχνήματα. Ούτε ζητά πολυτέλειες. Καμία περιοχή δεν ζητάει. Ζητάει ειλικρίνεια. Ζητάει συνέπεια, ζητάει σοβαρότητα, ζητάει σεβασμό. Και να σας το πω και ξεκάθαρα. Σημαντικό πράγμα. Ο ρόλος του κάθε κοινοτάρχη δεν είναι να φωτογραφίζεται δίπλα στο δήμαρχο, να λειτουργεί ως ημέτερος της δημοτικής αρχής και να αποφεύγει να διεκδικεί τον τόπο του. Ο ρόλος του είναι να πιέζει, να εκπροσωπεί τον κόσμο του πόρου, στη συγκεκριμένη περίπτωση, να απαιτεί, όταν χρειαστεί να χτυπά και δυνατά το χέρι στο τραπέζι του Δημάρχου, όταν νιώθει ότι ο τρόπος το δικείται. Το βάζει και με τον πρόεδρο. Φυσικά. Με τον Δήμαρχο το βάζει και τους αποτελεί μέρος της δημοτικής αρχής. Ο πρόεδρος δεν έκανε αυτά που έπρεπε. Όταν λοιπόν δεν κάνεις αυτά, τότε είναι πολιτική επιλογή. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πολλές φορές η πολιτική επιλογή είναι και συνενοχή σε κάποια ζητήματα, όταν ο τόπος αδικείται. Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε. Και αν σας πει ο Δήμαρχος ότι αυτά τα έργα που θα γίνουν τώρα την επικείμενη διετία ήταν τα έργα που είχαν προμελετηθεί και έχουν δεν θα γίνει πιστευτός. Να σας πω γιατί τα προγράμματα θέλουν ένα χρόνο. Να σας πω κάτι. Αν πούμε στη Δημοτική Αρχή, την βολεύει η λογική ότι δημοπρατείται ένα έργο έτσι, μελετάτε, δημοπρατείται, οριμάζει, να το πω έτσι και προχωράμε. Σας επαναλαμβάνω. Την πρώτη τετραετία, καταρχάς να πούμε ότι
οι δήμοι και οι κοινότητες πλέον έτσι, έχουν τη δυνατότητα μέσα σε 3 μήνες οι μελέτες να έχουν υλοποιηθεί. Έτσι. Άρα μιλάμε για 8 χρόνια. Εγώ θεωρώ ότι από εδώ και πέρα ο κύριος Μιχαλάτος δεν γίνεται πιστευτός. Όταν 8 χρόνια. Έτσι, όταν 8 χρόνια έχεις εγκαταλείψει μια περιοχή και ξαφνικά θυμάσαι την τελευταία διετία, γιατί έχει αρχίσει άτυπα η προεκλογική περίοδος. Μην γελιόμαστε. Όχι άτυπα, κανονικά έτσι. Λοιπόν, την τελευταία διετία θυμάσαι τον πόρο και έχει ευαισθησία και θα πράξει έργα στον πόρο, ο πολίτης δεν θα πιστεί όχι. Και δεν είναι ικανός ο κύριος Μιχαλάτος να κάνει αυτό. Κύριε Τσουλάτη, να πάμε λίγο στην επιλογή σας μετά αφενός να αποχωρήσετε, αλλά και επιλέξετε να πας μια συγκεκριμένη παράταξη του κυρίου Διονύση Λικούδη. Κοιτάξτε, τι αντιπρότεινε για όλα αυτά που θέσατε? Κάτσε να δούμε πρώτα. Θα σας πω. Τι είναι. Προσωπικά, εγώ πρέπει να πω στον κόσμο του πόρου και στους ακροατές μας ότι υπήρξα δημόσια υποστηρικτής και με στέρνος προσωπικό του κ. Μιχαλάτου, του ψηφοδελτίου του κ. Μιχαλάτου. Έτσι. Το έκανα γιατί πίστεψα ότι θα μπορούσε να ήταν μια διαφορετική λύση, μια επιλογή και πίστευα ότι θα δουν έργο κυρίως οι απομακρυσμένες κοινότητες από την κεντρική διοίκηση που είναι τα εργοστόλια. Εγώ προσπάθησα πολλές φορές με καλή διάθεση και με προσωπικές παρεμβάσεις να μεταφέρω τα προβλήματα και στον ίδιο και σε στελέχη της Δημοτικής Αρχής. Ουσιαστικά προσπάθησα να αφυπνίσω, να επηρεάσω, να τους εξηγήσω ότι ο πόρος περνά στην εγκατάλειψη. Εγώ προσωπικά δυστυχώς είδα ότι δεν υπήρξε καμία ανταπόκριση. Και κάποια στιγμή, όταν βλέπεις αυτό, οφείλεις να πεις την αλήθεια. Γι' αυτό αποφάσισα να συμπορευτώ με τους αετούς με επικεφαλής του Διονύση Λικούδη. Πιστέψτε με, ήταν μια δύσκολη απόφαση, αλλά ήταν και απόλυτα συνειδητή. Γιατί πάνω από προσωπικές σχέσεις, πάνω από πολιτικές ισορροπίες, πάνω από δημόσιες σχέσεις, είναι το χωριό σου. Είναι ο πόρος, είναι το μέρος που ζεις. Δεν με ενδιαφέρει ούτε να διατηρήσω προσωπικές σχέσεις με τον Δήμαρχο, ούτε να διατηρήσω προσωπικές σχέσεις με μέλη της Δημοτικής Αρχής. Δεν με ενδιαφέρει και δεν με ενδιαφέρει ποτέ η λογική του ημέτερου. Έτσι. Δεν με ενδιαφέρει να είμαι αριστός όταν ο τόπος μου αδικείται. Με ενδιαφέρει το χωριό μου. Με ενδιαφέρουν οι άνθρωποι του. Με ενδιαφέρουν οι οικογένειες που παλεύουν καθημερινά. Οι επαγγελματίες που με μεγάλο κόστος κρατούν όρθιο ουσιαστικά την τοπική οικονομία. Οι ηλικιωμένοι που νιώθουν ανασφάλεια. Τα παιδιά που αξίζουν να μεγαλώνουν σε έναν τόπο που μπορεί να τους προσφέρει μια προοπτική. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν προσφέρει καμία προοπτική. Με ενδιαφέρει να μπορώ να κοιτάζω τους συμπολίτες μου στα μάτια και να τους λέω ότι στάθηκα δίπλα στον τόπο όταν ο τόπος με χρειάστηκε. Ο πόρος για μένα δεν είναι μια πολιτική συζήτηση μόνο. Είναι ο τόπος μου. Είναι η ζωή μου, είναι οι μνήμες του και είναι οι άνθρωποι μου. Και όταν βλέπεις τον τόπο που αγαπάς να παραχμάζει, κάποια στιγμή σηκώνεις κεφάλι και λες: φτάνει. Έχεις υποχρέωση να μιλήσεις, να διεκδικήσεις και να συγκρουστείς και να παλέψεις. Έτσι. Σε μια εποχή που ο κόσμος, και ειδικά των μακρινών κοινοτήτων, έχει κουραστεί από πολιτικούς της εικόνας και της επικοινωνίας, ο πολίτης του πόρου ζητά σοβαρότητα, ευθύνη και ανθρώπους που να λένε και να έχουν το θάρρος να συγκρουστούν. Έτσι. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι ο Διονύσης Λικούδης διαθέτει ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, δεν είναι άνθρωπος των απλών υποσχέσεων. Όμως είναι άνθρωπος της αυτοδιοίκησης. Είναι άριστος γνώστης και του Δήμου και ειδικά των μακρινών κοινοτήτων, ειδικά της περιοχής του πόρου, τα προβλήματά της. Σήμερα ο τόπος αυτό χρειάζεται. Χρειάζεται ανθρώπους σαν του Διονύση Λικούδη που πραγματικά θα συγκρουστούν και θα φέρουν αποτέλεσμα. Και να σας πω κάτι συγκεκριμένο. Στους αετούς γνώρισα ανθρώπους με πραγματική αγάπη για τον τόπο. Ανθρώπους με γνώσεις σε διαφορετικούς τομείς ο καθένας. Καταξιωμένους επαγγελματικά. Ανθρώπους που έχουν αποδείξει ότι στη ζωή τους και στη δουλειά τους ότι ξέρουν πραγματικά να παράγουν αποτέλεσμα. Το σημαντικότερο, ανθρώπους που δεν συμβιβάζονται με τη μετριότητα, δεν αντέχουν την εγκατάλειψη, που δεν μπήκαν σε αυτή την προσπάθεια για προσωπικό όφελος. Μπήκαν γιατί πραγματικά αγαπούν το Δήμαρχο Στολίου και μπορούν να προσφέρουν τα μέγιστα. Κάτι σημαντικό για μένα που το βλέπω και στον πόρο και το παρακολουθώ σε όλο το Δήμο. Η παράταξη των αετών δεν ιδρύθηκε για να είναι ένας ακόμα πολιτικός φορέας, μια ακόμα δημοτική παράταξη. Ιδρύθηκε από απέτηση της κοινωνίας για την κοινωνία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Κουράστηκε η κοινωνία να ακούει υποσχέσεις χωρίς έργο. Κουράστηκε να νιώθει ότι δεν έχει φωνή. Κουράστηκε να υπάρχει μια τεράστια διαφορά μεταξύ, και να είναι πάντο φτωχός συγγενής, να το πω έτσι, μακρινές κοινότητες. Και υπάρχει και μια τεράστια διαφορά, θα σας πω κάτι, υπάρχει μια τεράστια διαφορά και από τις υπόλοιπες παρατάξεις. Ο Διονύσης Λικούδης έχει δεσμευτεί δημόσια και ξεκάθαρα. Υπάρχουν παρατάξεις, σαφώς. Θα σας πω, ο Διονύσης Λικούδης έχει δεσμευτεί δημόσια ότι θα θεσμοθετηθεί ότι το 25% του προϋπολογισμού του Δήμου
θα δοθεί στο παλιό Δήμο, να το πω έτσι, Αγίου Πρόνου. Συν την επί της ουσίας το ανταποδοτικό το τέλος από το Λιμενικό Ταμείο στην κοινότητα πόρου. Αυτά τα χρήματα λοιπόν θα επιστρέφουν απευθείας μέσα στην κοινωνία. Θα επιστρέφουν στον πολίτη, στις ανάγκες του τόπου του, σε έργα, παρεμβάσεις και πραγματική ανάπτυξη. Ώστε η ίδια η τοπική κοινωνία, και απαντώ σε αυτό που είπατε πριν, ότι μέσα από συμβούλια και προτάσεις κατοίκων να μπορεί να αποφασίζει και να υλοποιεί αυτά που νιώθει η ίδια η κοινωνία ότι έχει ανάγκη ο τόπος της. Και να και τους πόρους εννοείται. Εννοείται, μα αυτό εξασφαλίζει το πόρος. Επίσης, αυτό για μένα σημαίνει αποκέντρωση. Αυτό σημαίνει σεβασμό στον πολίτη και της τοπικής κοινωνίας. Και να το πω ξεκάθαρα. Αν τώρα, μέσα στην προεκλογική περίοδο, που ήδη όπως είπατε και εσείς έχει ξεκινήσει, ακούσετε και έναν άλλο συνδυασμό, να μπορεί να πει ακριβώς το ίδιο. Εγώ θέλω να κάνω ξεκάθαρο στον κόσμο το εξής. Ότι μόνο η ΑΕΤ και ο Διονύσης Λικούδης πρότειναν αυτό αρχικά. Και μόνο ο Διονύσης Λικούδης διαθέτει την εμπειρία, τη γνώση και την πολιτική βούληση να το υλοποιήσει. Όποιος άλλος συνδυασμός το πει, απλά μας ακολουθεί αντιπολιτευτικά. Ο πολίτης δεν πρέπει ουσιαστικά να βρεθεί εγκλωβισμένος. Ο πολίτης έχει μία λύση. Είπε ότι το. Δεν θα αποτελεί εξαπάτηση προεκλογική. 50% στο Δημαργοστόλιο και εδώ πέρα. Θα σας εξηγήσω τι γίνεται. 50% θα παίρνει το Αργοστόλιο και τα Ομαλά, 25% Δήμος Λιβαδούς, 25% ο Δήμος Αγίου Πρόνου. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι και η κοινότητα πόρου, κάτι σημαντικό, θα λαμβάνει και ένα ποσοστό από το Λιμενικό Ταμείο. Εγώ προκαλώ αυτή τη στιγμή. Από το Δήμο το δικό σας. Το Λιμενικό Ταμείο που πρόεδρος του κ. Στέφανος Μιχαλάκος. Να πει και να πει πόσα ήταν τα έσοδα του Λιμενικού Ταμείου, σε αυτό το νούμερο ο πόρος ουσιαστικά τι προσέδωσε σαν λιμάνι, ουσιαστικά τι παρήγει, ποια χρήματα παράγει ο πόρος σαν λιμάνι, ποιο ήταν το σύνολο των χρημάτων και τι ανταποδοτικό δόθηκε στον πόρο από το Λιμενικό Ταμείο, ποιο ποσοστό. Και αν δόθηκε, γιατί εγώ νομίζω ότι δεν δόθηκε, δεν γνωρίζω, γι' αυτό προκαλώ να μας απαντήσει αυτό. Εάν δεν δόθηκε λοιπόν, έχει καλώς. Αν δόθηκε όμως, να μας απαντήσει ο κοινοτάρχης πόρου και ο αδρομόδιος αντιδήμαρχος, τα λεφτά αυτά που δόθηκαν, πόσα ήταν, σε ποια έργα καταναλώθηκαν και τι σε καθιερού. Εμένα με ενδιαφέρουν οι συγκεκριμένες προτάσεις για τον πόρο, δηλαδή το να δοθούν κάποια χρήματα το καταλαβαίνω, όμως αυτό που μετράει είναι να γίνουν σοβαρές μελέτες που θα οριμάσουν και θα ενταχθούν σε έργα. Σκοπεύει δηλαδή ο κύριος Λικούδης να αξιοποιήσει κάποιες από τις υφιστάμενες μελέτες για να κερδίσει χρόνο, έχουν γίνει κάποιες μελέτες, να τις βάλει σε κάποιο πρόγραμμα και επί της ουσίας στο γιατρό, στις υποδομές για τα παιδιά. Αυτά θα είναι προτεραιότητα. Για τον Διονύση τον Λικούδη και τους αετούς αυτά είναι προτεραιότητα. Αυτά δηλαδή που εκεί που εστιάσατε στα προβλήματα, πώς θα κινηθεί. Να σας πω κάτι. Το προεκλογικό πρόγραμμα του συνδυασμού φυσικά και που θα αφορά το πόρο θα βγει μέσα από τις ομάδες εργασίας. Τα λεγόμενα γραφεία αναπεριοχή. Ο Διονύσης Λικούδης ως πρωτοπόρος για ακόμη μία φορά και έτη είπαμε ότι ιδρύουμε γραφεία περιοχής. Τα γραφεία περιοχής λοιπόν τι είναι? Είναι ομάδες εργασίας. Δεν είναι γραφεία, είναι άλλα γραφεία, είναι ομάδες εργασίας. Οι οποίες ο σκοπός τους είναι να καταγράφουν τα προβλήματα, να φτιαχτεί το προεκλογικό πρόγραμμα της περιοχής και να πιέσουν μετέπειτα για την υλοποίησή τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να μπορούν να πιέσουν για την υλοποίηση. Άρα λοιπόν και σε αυτό το κομμάτι ο Διονύσης Λικούδης είναι πρωτοπόρος. Και υπάρχει και κάτι άλλο. Όταν μια κοινότητα και μια περιοχή έχει τα δικά της λεφτά, είναι θέμα της κοινότητας, τους ανθρώπους που θα εμπιστευτεί για να τα διαχειριστούν. Δεν θα μπορεί όμως κανένας κοινοτάρχης επιδημαρχίας Διονύση Λικούδη να πει ο πόρος δεν έχει λεφτά. Γιατί αυτό έχει εξασφαλιστεί. Το πώς θα διατεθούν, εμείς είπαμε ξεκάθαρα. Θα διατεθούν όπως με ρωτήσετε και πριν. Θα γίνονται συμβούλια, θα ενημερώνει το κόσμο μέχρι και το τελευταίο ευρώ που υπάρχει, θα γίνεται συζήτηση για το τι χρειάζεται να γίνει και θα προχωράμε με τη βοήθεια φυσικά των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου τις αντίστοιχες μελέτες. Αλλά και σας ξαναλέω, η τοπική αυτοδιοίκηση αυτή τη στιγμή δίνει τη δυνατότητα μέσα σε 3 μήνες η μελέτη να έχει ολοκληρωθεί. Άρα είναι θέμα του να το τρέξει κάποιος, να το πω έτσι. Φυσικά. Είναι θέμα δηλαδή, να το πω διαφορετικό, ότι αν κάποιος τρέξει τη μελέτη, σε 3 μήνες έχει ολοκληρωθεί. Άρα ο πόρος θα μπορούσε να πει αύριο το πρωί ότι εμείς, σαν πόρος, έχουμε στην άκρη αυτά τα χρήματα. Έτσι. Ζητάμε να γίνει αυτό, γίνονται οι μελέτες, τις τρέχει ο Δήμος, σε 3 μήνες έχουν ολοκληρωθεί και μετά σε πρόγραμμα θα μπει η μελέτη. Είναι αισιόδοξο βέβαια. Γιατί αυτό είναι ένα αισιόδοξο σενάριο. Μα αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Γιατί μελέτες υπάρχουν, ξέρετε πόσες. Να σας πω κάτι. Άπειρες. Η προηγούμενη δημοτική αρχή, ο Διονύσης Λικούδης, που
που υπήρξε αντιδήμαρχος σε μια προηγούμενη δημοτική Αναπληρωτής αρχή. δήμαρχος. Έτσι, Ναι. αναπληρωτής δήμαρχος. Απλά σε Άφησε άσχημες μελέτη ιδιότητες. για τον πόρο. Είπε Άρα κανείς τι από τη έχουμε? Δημοτική Αρχή, είπε κανείς από τη σημερινή Δημοτική Αρχή ότι δεν βρήκαν μελέτες. Κανείς. Αυτές οι μελέτες γιατί δεν αξιοποιήθηκαν 8 χρόνια τώρα. Και αν πάμε στη λογική ότι κάποιοι δεν θέλαν τις συγκεκριμένες, για τους χύψη λόγους. Οι καινούργιες που είναι. Σας λέω, ο πόρος έχει γίνει λέξη μελέτη γραφική. Το δύσκολο δεν είναι η μελέτη, ούτε η επιλογή του έργου που θα γίνει. Το δύσκολο είναι η πίεση που πρέπει να ασκηθεί και εκεί θα σας ρωτήσω και θα σας ρωτήσω εκ των έσω γιατί έχω διοικητικές γνώσεις. Η πίεση που θα ασκηθεί για να μπει η μελέτη σε χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Και μετά από εκεί και πέρα να τελεσφορήσει αυτό, να εγκριθεί και να προχωρήσει. Η δυνατότητα της παράταξής σας να πιέσει τα κυβερνητικά στελέχη ποια είναι και να πιέσει υπουργεία. Εγώ δεν είναι διαφορετικά. Ποια είναι, τι είναι αυτό που σας κάνει να πιστεύετε ότι ο Διονύσης Λικούδης έχει τη δυνατότητα που δεν είχε ο Μιχαλάτος να πιέσει και να εντάξει αυτές τις μελέτες σε χρηματοδοτικά εργαλεία. Η πορεία του δηλαδή σαν αναπληρωτής δήμαρχος είναι κάτι που σας Φυσικά. Αλλά ο Διονύσης Λικούδης πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος που ό,τι πει θα το κάνει. Αυτό και μόνο για μένα ήταν κάτι το οποίο με κάνει να πιστεύω ότι πραγματικά ο πόρος και όλος ο Δήμος θα δει διαφορά. Επενδύεται σε μια προσωπικότητα. Επενδύω στην προσωπικότητά του, Ναι. στην ιστορία του, στις γνώσεις του, στην τοπική αυτοδιοίκηση, έτσι. Και επενδύω επίσης και στον άνθρωπο Διονύση Λικούδη. Ο άνθρωπος Διονύσης Λικούδης σε κοιτάει στα μάτια και σου λέει την αλήθεια. Δεν θα υποσχεθεί κάτι που δεν μπορεί να γίνει. Θα σου μιλήσει ειλικρινά. Άρα διαμορφώνεται μια προσωπική σχέση πλέον. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Για μένα. Την οποία αποποιηθήκατε από τον κύριο Μιχαλάτο τώρα και. Είχε πολεμήσει. Ναι. Το λέει ένας Ναι, άνθρωπος είχε με κάνει σημασία. Φυσικά. Που... Να σας πω κάτι. Εγώ με τον Διονύση Λικούδη πιστεύω ότι θα έχουμε μια δημοτική αρχή η οποία θα κινείται με σχέδιο, με σοβαρότητα, με πραγματική λογοδοσία απέναντι στον πολίτη. Έναν Δήμο συνολικά που θα λειτουργεί για την κοινωνία και όχι με κλειστούς κύκλους ή προσωπικές εξυπηρετήσεις που βλέπουμε σήμερα, έτσι με τους λεγόμενους ημέτερους. Ένα Δήμο σύγχρονο, ένα Δήμο αποτελεσματικό και ανθρώπινο. Θα υπάρχει η τάξη, η διαφάνεια, αλλά και ο σεβασμός στο δημόσιο χρήμα. Με έργα ουσίας και όχι ουσιαστικά με δημόσιες σχέσεις. Και έτσι δηλαδή σε επίπεδο κόσμου τώρα, επειδή είσαι ένας άνθρωπος που μιλάει, είναι πολύ γνωστός στην περιοχή και μιλάει με πάρα πολύ κόσμο. Υπάρχει αποδοχή αυτής της πρότασης του Φυσικά υπάρχει. Και να σας πω κάτι Και άλλο. ποια είναι η τάση στον πόρο γενικά. Θα σας πω, η φωνή της κοινωνίας θα ακουστεί πολύ δυνατά στις εκλογές. Ο κόσμος έχει κουραστεί. Και όταν ακούς την κοινωνία του πόρου και λέει φτάνει πια κύριε Μιχαλάτο, τότε η αλλαγή, ξέρετε κάτι, δεν σταματά. Τότε νιώθεις ότι η αλλαγή έρχεται. Και η αλλαγή αυτή θα έρθει μόνο με τους αετούς και με τον Διονύση Λικούδη. Σε αυτό είμαι κάθετος. Αρνητικά στο Μιχαλάτο το καταλαβαίνω. Το βλέπετε θετικούς προς τον Διονύση Λικούδη συγκεκριμένα. Ναι, γιατί ο κόσμος ξέρει, αξιολογεί και κρίνει. Και δυστυχώς ή ευτυχώς στις τοπικές κοινωνίες μεγάλο ρόλο παίζει και το ανθρώπινο προφίλ του Δημάρχου. Όποιος και είναι αυτός. Και οι πράξεις του βέβαια. Αλλά όταν έχεις έναν Διονύση Λικούδη, ξέρεις ότι είναι ένας άνθρωπος που ουσιαστικά είναι εγγύηση φερεγγιότητας, να το πω έτσι. Αλλά και εγγύηση έργου. Οι πολιώτες το ξέρουν, ναι, γιατί τον κύριο Μιχαλάτο το γνωρίζανε. Τι θέλω να πω, ο κύριος Μιχαλάτος είναι από μια περιοχή που γειτονιάζει εκεί στον Πόρο, που Ο είχε κύριος μια Μιχαλάτος σύνδεση. έχει γίνει γνωστός λόγω των επιχειρήσεών του και των πελατειακών σχέσεων. Ναι, εκεί είναι όμως με οι τις περιοχές επιχειρήσεις του, τους, έτσι. έτσι. Είναι οι περιοχές του. Όχι, θα ξεκαθαρίζω. Ο κύριος Μιχαλάτος. Και οι επιχειρήσεις. Κοιτάξτε, θα σας πω κάτι. Ο κύριος Μιχαλάτος είναι γνωστός στην ευρύτερη περιοχή του Δήμου Αργοστολίου, κυρίως λόγω των πελατειακών σχέσεων που υπάρχουν μεταξύ των επιχειρήσεων και των εργαζομένων. Πώς θα γίνει ο κύριος Λικούδης γνωστός? Ο κύριος Λικούδης είναι γνωστός. Είναι γνωστός σαν άνθρωπος. Και σαν από την προηγούμενη λέτε. Αλλά και στον Πόρο έχει ιδιαίτερη. Ο κύριος Λικούδης έχει ιδιαίτερη ιστορία με τον Πόρο. Θέλετε να μου πείτε. Ο ίδιος μου έχει πει κάποιες ιστορίες με τον πατέρα του, τον Μακαρίτη, με κάποια βάρκα που είχαν κάποιο καΐκι. Άρα έχει γνωριμίες και εκεί. Γι' αυτό σας είπα ότι ο κύριος Λικούδης γνωρίζει πολύ καλά τα προβλήματα της περιοχής, όλου του Δήμου, έτσι, αλλά συγκεκριμένα της περιοχής του Πόρου. Ωραία, πριν λύσουμε κάτι θέλετε να πείτε. Εγώ θέλω να πω ότι η κοινωνία του Πόρου, αυτό που ακούς είναι ότι φτάνει πια κύριε Μιχαλάτο, άρα αυτό που σας είπα ότι η αλλαγή έρχεται. Η αλλαγή αυτή θα έρθει για μένα και θα είναι με τους αετούς. Η αετή θα είναι η επόμενη δημοτική αρχή, αν θέλετε την εκτίμησή μου. Εμείς θα χτίσουμε ένα Δήμο Αργοστολίου σοβαρό, ισχυρό, αποτελεσματικό και θα καταφέρουμε έναν Πόρο να είναι περήφανος ξανά. Αυτό που Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για το βήμα που μου δώσατε. Αισιόδοξο το κλείσιμο. Σας ευχαριστώ πολύ για το βήμα. Και το Να είστε πρόγραμμα καλά. θα ξαναπικοινωνήσουμε. Φυσικά. Σας ευχαριστούμε και εμείς που δίνετε βήμα σε απομακρυσμένες περιοχές.